βγουν μέσα στο φούρνο. Έλα Τίνα. Έλα, χόρτασες. Έλα ο ψήστης. Δεν χόρτασες. Προσωπικό. Γεια σας, γεια σας. Κάπου έχει τα καπάκια. Κάτσε να πιάσουμε δουλειά, ρε Γιώργο. Πιάστε. Μήπως είναι από εκεί τα γραμμένα. Όχι μπούτι. Τι θα βάζεις τώρα. Πού είναι? Και βάλω έτσι. Ρε παιδί μου, ό,τι και να βάλετε, αλλά κατεμένουμε. Εμείς Τα γράφω εγώ, άρα τα κατεμένουμε. χέρια που δεν βάλε πατάτες. Όχι, γιατί δεν έχω τα γραμμένα τώρα, το έχω Περίμενε παιδί μου. Για απέναντι δεν είναι. Δεν είναι, Δεν βάζεις πολλές πατάτες εδώ. Είναι μεγάλο, πολύ. Δεν βάζεις πατάτες. δεν έχουμε τα... Πού είναι τα καπάκια? Βάλε λίγες πατατούλες, αλλά είναι μεγάλο. Σου πάτε και το... Εκεί απάνω στο... είναι... Εκείνα τα καπάκια είναι Λίγες τράβει πατάτες, κοτόπουλα. Απάνω στο τραπέζι, εκεί. Διάλειμμα. Ναι και θα ρωτάει ο άλλος εγώ θέλω μπούτι που θέλω. Όχι, Ρε παιδιά, πού πήγαν τα καπάκια? κάπου εδώ ήταν. Τα χάσαμε, δεν είναι εδώ. Δεν τα γράψατε τώρα. Όχι, δεν γίνεται. Κάτσε μωρέ, περίμενε πώς θα τα ξαναγράψουμε. Κάπου είναι, τι Είχε γίνεται. εδώ κάτι καπάκια. Όχι. Δεν τα πήρα. Μήπως είναι πλακωμένο εδώ πουθενά. Έβλεπες παπάκια σίγουρα. Έγραψε πριν. 100 και τα μετρήσαμε. Όχι, είναι... Όχι, δεν έγραψε. Για μήπως είναι από κάτω. Είναι σε μια σακούλα τα έχουν βάλει. Εκείνα. Σε μια σακούλα τα έχουν βάλει. Να τα βρήκα, τα έχεις βάλει σε σακούλα παπαδιά. Σε μια σακούλα τα είχατε. Έλα Μαρία κι εσύ. Δεν το πειρές. Έλα. Σε μια σακούλα είχατε τελείξει πάντα. Τα βρήκατε. Ποια τα καπάκια? Ήταν σε μια σακούλα. Θυμάμαι τότε που πάγαινα στον Τάμογο και λέγανε έβαζε καρπούζια εκεί πέρα λέγανε. Μάλιστα στο μαλοκαίρι. Ναι, μαλοκαίρι. Να το ξέρεις. Δεν το ξέρω, αφού είναι πού είναι.
τα πουλί μέσα στο φούρνο. Έλα Τίνα. Έλα, χόρτασες. Έλα ο ψίστης. Δεν χόρτασες. Προσωπικό. Γεια σας, γεια σας. Κάπου εκεί τα καπάκια. Κάτσε να πιάσουμε δουλειά, ρε Γιώργο. Πιάστε. Μήπως είναι από εκεί τα γραμμένα. Όχι μπούτι. Όχι, αλλιώς βάζεις. Τι θα βάζεις τώρα. Πού είναι? Έτσι βάλε. Και βάλε, και βάλε έτσι. Ρε παιδί μου, ό,τι και να βάλετε, αλλά δεν μένει. Θα τα γράφω εγώ, άρα Τα κατεβαίνω. χέρια παιδί βάλε πατάτες. Όχι, δεν έχω τα γραμμένα τώρα, το έχω Περίμενε, παιδί μου. Εκεί απέναντι δεν είναι. Δεν είναι, Μην βάζεις πολλές πατάτες εδώ, γιατί είναι μεγάλο πολύ. Ναι, μην βάζεις πατάτες. δεν έχουμε τα... Πού είναι τα κομμάτια? Βάλε λίγες πατατούλες, αλλά είναι μεγάλο. Σου πάτε και το... Εκεί απάνω στο είναι... Εκείνα τα καπάκια εκεί Λίγες πέρα πατάτες, κοντόπουλα. λίγες. Απάνω στο τραπέζι, εκεί τα... Διάλειμμα πήρε. Ναι, και θα ρωτάει ο άλλος εγώ θέλω μπούτι, εγώ θέλω. Ναι, όχι, πάμε. Ρε παιδιά, πού πήγαν τα καπάκια? Κάπου εδώ ήταν. Τα χάσαμε, δεν είναι εδώ. Θα ξαγάψετε τώρα. Όχι, δεν γίνεται. Κάτσε μωρέ, περίμενε, πώς θα ξαναγράψουμε. Κάπου είναι, τι Είχε γίνεται. εδώ κάτι καπάκια. Όχι. Δεν τα πήγα. Μήπως είναι πλακωμένο εδώ πουθενά. Έβλεψε προβατιά σίγουρα. 100 για τα μετρήσαμε. Όχι, όχι, είναι... Όχι, δεν έγραψε. Για μήπως είναι από κάτω. Είναι σε μια σακούλα τα έχουν βάλει. Εκείνα είναι. Σε μια σακούλα τα έχουν βάλει. Να τα βρει, τα έχεις βάλει σε σακούλα παπαδιά. Σε μια σακούλα τα είχατε. Έλα Μαρία κι εσύ. Δεν πειράζει. Έλα. Σε μια σακούλα είχατε τυλίξει πάντα. Τα βρήκατε. Ποια είναι τα καπάκια? Ήταν σε μια σακούλα. Θυμάμαι τότε που πάγαινα στο Τάμογο και λέγανε έβαζε καρπούζι εκεί πέρα λέγανε. Πάγε στο Μαλοκιάκι. Ναι, Μαλοκιάκι. Να το ξέρεις. Πώς δεν το ξέρω, αφού είναι μετά στο χωρί. Δεν ξέρω, είναι όπως λέγανε συνέχεια. Και αυτό έχει μια φάση. Δεν ξέρω τι και το. Ναι, μωρέ. Είχε μια φορή. Μα είχε μια φορή. Ναι. Είναι και
σου ρε Σούλα. Πάρε με ωραία έτσι. Παππού, Ναι. κάν' του ερετίσματα του Τάσου. Το δεξί είναι, το δεξί είναι. Από εκεί πάρε με ρε. Ορίστε. Για το Τάσο πες του, για να το βάλω στο Facebook. Χαιρετάσω, χρόνια πολλά, χαιρετίσματα. Από τον πατέρα σου ρε και τη μάνα σου. Για την ημέρα χρόνια πολλά. Θα το βάλει και τα Χριστούγεννα. Θα το βάλει και το δύο Τάσος. Πες τίποτα του Τάσου. Πες τίποτα, τι θα πεις του Τάσου. Αυτό το τραγουδάκι είναι αφιερωμένο στο Γιαννάκο, το μικρό φίλο μας, το Σαρπάνι. Είναι και παραδοσιακό, η γυναίκα που μου αρέσει, λέει. Μπράβο, Γιαννάκο. Η γυναίκα που μ' αρέσει και με τυραννά, έχει κάτι με τη μέση μαχιά. Ναι, να βοηθήσουμε το πουλί λιγάκι. Ας πούμε και ναι, επιτέλους να σε τελειώσει, ναι, είμαστε. Peace.